Today is my birthday, a special day. It's just for me, it's just for me. Today is my birthday and I'm so glad. Hey everybody, sing with me. My friends will come, we'll dance and play and have a lot of fun. The sun is out and I'm so glad my day has just begun. The sun is out and I'm so glad my day has just begun. Γεια σας χρώματα. Έχω μια ωραία ιστορία να σας πω σήμερα. Μια ιστορία για μια μάγισσα που είχε ένα παράξενο πρόβλημα. Χρώματα, θα τη διηγηθούμε μαζί. Τέλεια. Να, η Λόλα η μάγισσα. Μια μέρα η Λόλα η μάγισσα ξύπνησε και ήθελε να πετάξει μακριά. Όμως, όχι, όχι. Η μαγική της σκούπα είχε εξαφανιστεί. Μάγισσα χωρίς μαγική σκούπα. Πολύ σοβαρό πρόβλημα. Η Λόλα πήγε να βρει τη σκούπα της και συνάντησε ένα αγοράκι. Αγοράκι, είδες πουθενά τη μαγική μου σκούπα? Ρώτησε η Λόλα η μάγισσα. Μαγική σκούπα, όχι δεν είδα. Όμως κοίτα, έχω μια σαΐτα, είπε το αγοράκι. Δεν με βοηθάς ιδιαίτερα. Η σαΐτα είναι πολύ ελαφριά και εγώ πολύ βαριά, είπε η Λόλα η μάγισσα. Η Λόλα προχώρησε και είδε την κυρία Σάλι να καθαρίζει. Συγγνώμη κυρία Σάλι, μήπως είδατε τη μαγική μου σκούπα? Ρώτησε η Λόλα. Τη σκούπα σου? Όχι δεν την είδα, είπε η κυρία Σάλι. Όμως, έχεις δοκιμάσει να πετάξεις με ηλεκτρική σκούπα, ε? Η Λόλα προβληματίστηκε, αλλά έβαλε τα δυνατά της. Δυστυχώς όμως, δεν μπορούσε να πετάξει μακριά με την ηλεκτρική σκούπα. Πού εξαφανίστηκε η μαγική της σκούπα? Μετά η Λόλα είδε ένα γλυκό κοριτσάκι. Συγγνώμη κοριτσάκι, μήπως είδες πουθενά τη μαγική μου σκούπα? Ρώτησε η Λόλα. Μαγική σκούπα, όχι δεν την είδα, είπε το κοριτσάκι. Θες όμως να πετάξεις με το φρίσμπι? Πω, είναι πολύ γρήγορο για μένα. Θέλω να κατέβω, θέλω να κατέβω, φώναξε η Λόλα η μάγισσα. Ουφ, χρειάζομαι τη μαγική μου σκούπα. Ξαφνικά η Λόλα είδε κάτι πολύ γνώριμο. Hey, hey, εσύ, φώναξε η Λόλα η μάγισσα. Αυτή είναι η σκούπα μου. Ορίστε πάρτιν, είπε ο οδοκαθαριστής. Όλο πετάει μακριά μου. Η Λόλα πήρε πίσω τη μαγική της σκούπα και ανυπομονούσε να πετάξει μακριά. Σας άρεσε η ιστορία χρώματα? Και εμένα. Θα τα ξαναπούμε.